Καλησπέρα παιδιά, σήμερα παίζουμε Minecraft Egg Wars. Ναι. Ναι, παίζουμε Egg Wars. Πότε προλάβουν και να βαθμίσανε το Diamond? 2 λεπτά έκανα stop για να τραβήξω. Anyway. Πήγαν και στη μέση. Άστα να πάνε. Γιατί το κλείσανε εδώ? Oh my god. Oh my god. Επίσης ελπίζω να προλάβουμε σε αυτό το βίντεο να παίξουμε και Skywars. Build Battle δεν νομίζω, μάλλον θα κάνω σε ένα άλλο βίντεο. Έλα, δώσ' μου και εμένα Diamond. Θέλω κι εγώ Diamond. Πόσο level το έχουν κάνει? 3. Hey, this is my diamonds. Leave me alone. Παιδιά, σήμερα που ξανά έπαιζα Egg Wars, αλλά όχι σε βίντεο, πήγαινα εγώ καλά στη μέση να μαζέψω diamonds, μου βάζανε οι συμπαίκτες μου TNT. Εμπάλε, εγώ τώρα νευρίασα, πάω τους κάω ένα TNT όταν κάνω τα builds, μας είχαν σπάσει και το egg. «47». Ας μαζέψουμε καμιά 64. Θα μας χρειαστούν να πάρουμε τα πάντα. Τι θες? Τι θες? Το ξέρω, είμαι όμορφη. Είμαι όμορφη, το ξέρω, δεν χρειάζεται να μου το λες. Άλλο ένα, παπ, φεύγουμε. Θα πάρουμε το καλό το sword. Έτσι επειδή είμαστε πύλες. Ωραία. Θα πάμε να πάρουμε μια καλή enchanted diamond armor. Ένα, 2, 3, 4. Και είδατε παιδιά, δεν μου στάσανε. Χρειαζόμαστε κι άλλα diamonds. More diamonds. Και ναι, κλειστήκαμε μέσα. Ωραία, αυτός έχει diamond pickaxe.
Άντε. Ω, Ανάσταση. Βγήκαμε έξω. Μην ξαναπέσουμε μέσα όμως. Τώρα θα μαζέψουμε για να πάρουμε ένα καλό bow. Oh my god, κάποιος μου έδωσε diamonds. Τι καλή που είναι. Αυτό το bow. Oh my god, θα με τρελάνει. Θέλω να πάρω ένα bow. Τι δεν καταλαβαίνεις. «36, 37, 38, 49, 40, φύγαμε». Παίρνουμε το καλό το bow τώρα. Power 3 punch 1. Το καλό μου το bow. Τι κάνουμε, πάμε στη μέση. Νομίζω εγώ θα πάω γιόλο. Δεν πήρα καλή αξίνα. Καλά που το θυμήθηκα τώρα. Θέλουμε και diamond αξίνα. Καλά, μέχρι να περιμένουμε από αυτόν, σωθήκαμε. Αυτή. Τώρα είμαστε έτοιμοι και πάμε γιόλο. Ποιος πάμε? Στους Red. Πάμε. Πάμε leather boots. OMG. Οι orange απέναντι δεν έχουν έρθει καν. Νομίζω, παιδιά, σε αυτό το βίντεο θα κάνω 2 part. Γιατί για κάποιο λόγο το tablet μου απαγορεύει να κάνω βίντεο πάνω από 15. Και
Καπούτ. Α, ναι, ήθελα να πάρω φαγητό εγώ. Να πάρουμε... Ή μπορούμε να πάρουμε το... τέτοιο. Το gold apple. Θα πάρουμε και μπριζόλες. Δεν μπορούμε να πάρουμε μόνο ένα. 2, 3. Εντάξει, 3 καλά είναι. Ας πάρουμε και αυτά τέτοια. Φτιάξουμε λίγο το inventory. Ωραία, ελάτε να πάμε για όλο Ναι, παιδιά, θα το κάνω 2 βίντεο, συγγνώμη. Δεν πειράζει, θα έχετε υλικό να δείτε. Αυτά τα βίντεο λογικά θα ανεβούν Δευτέρα. Πάμε για όλο. Καλά, μέχρι να πάνε αυτοί για όλο. Εγώ θα έχω κάνει, παιδιά. Πες μου τι ακόμα φαρμάρουν τα diamonds. Ωραία, θα πάμε εμείς να πάρουμε τώρα gold apple. Μια χαρά. Αλλά θα δώσουμε και σε αυτούς, εντάξει, κρίμα είναι πρέ. Κάτσε σε ένα σημείο. Στο πετάξω. Παναγία μου. Πάμε να φτιάξουμε κι άλλα gold apple. Ωραία, τον σκοτώσαμε. Πάμε να φτιάξουμε κι άλλα gold apple. Θα αρχίσουν να γεννάω gold apple σε λίγο. Θα φτιάξουμε ένα chest με πράγματα. Ποιος πεθάνει να έχει. Εδώ. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το πρώτο part. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Κάντε ένα like και ένα subscribe.